νοιάζει εμένα si η Βρετανία έχει 680. Τι με νοιάζει εμένα το σύστημα της υγείας στη Βρετανία. Είχαμε νοσοκομεία, τα έκλεισαν, τα συγχώνευσαν. Υπάρχει σχέδιο Β για συγχωνεύσεις στην απόσταση των 30 χιλιόμετρων. Υπάρχει πρόβλημα μισθών. Πότε θα συγκλίνουμε με την Ευρωπαϊκή Ένωση? Μας είχαν ζαλίσει. Θα συγκλίνουμε, οι αγορές ήρθανε. Πότε? Σε μια άλλη ζωή, στη Δευτέρα παρουσία. Γιατί μέχρι τώρα όλες αυτές οι πολιτικές δυνάμεις που κυβερνούν, ζητάνε την ψήφο στο Ευρωκοινοβούλιο, ψηφίζουν μαζί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το 70% των νομοσχεδίων είναι έτσι. Έχουν ψηφιστεί από κοινού, επειδή είσαστε ευρωβουλευτής. Όχι, υποψήφιος είμαι, κύριε Σοφιανέ, ευχαριστώ, αλλά είμαι υποψήφιος. Εγώ νόμιζα ότι ήσασταν ευρωβουλευτής. Με το καλό λοιπόν. με το καλό και στην Ευρωβουλή. Το 70% λοιπόν και άνω των ψηφοφοριών ψηφίζονται μαζί από το ΠΑΣΟΚ, από τη Νέα Δημοκρατία, από το ΣΥΡΙΖΑ, τους ευρωβουλευτές. Αυτή η νομοθεσία έρχεται στην Ελλάδα και αποτελεί νομίζω το 90% του νομοθετικού έργου. Οι κατευθύνσεις οι οποίες διαμορφώνονται. Αυτά θα μας προβληματίσουν, γιατί αυτά είναι εδώ. Γιατί δεν ήρθε από το πουθενά το 70% αύξηση των τιμολογίων, έως 70% αύξηση των τιμολογίων. Δεν ήρθε από το πουθενά το 2 ευρώ η βενζίνη, ή 1,90 ή 1,75 αν πας το πιο φτηνό, για να είμαστε συγκεκριμένοι. Είναι ο ειδικός φόρος κατανάλωσης, ο οποίος είναι μόνιμος. Και είναι φυσικά μπροστά μας και άλλα. Γιατί ήδη έχει ξεκινήσει η συζήτηση για το πώς θα συνδυαστεί η περίφημη πράσινη μετάβαση με την πολεμική οικονομία, την οποία θέλει να προσαρμόσει πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση, με δισεκατομμύρια για πολεμικούς εξοπλισμούς, γιατί οι ανάγκες στο μακελιό της Ουκρανίας θέλουν να πληρώσουμε κι άλλο το Ζελένσκι. Άλλα 50 δισεκατομμύρια χώρια τα 80 που του έχουν δώσει. Τώρα, αυτά υποτίθεται για τη δημοκρατία. Επειδή θέτει ορισμένα θέματα ο κ. Σοφιανός και υπάρχει και ένα δίκαιο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει συνέχεια στο κράτος. Όπως με την κατάπτυση, για εμάς, Συμφωνία των Πρεσπών, το ψήφισε ο ΣΥΡΙΖΑ και εκλιπαρεί η κυβέρνηση. Εκλιπαρεί ο κ. Μητσοτάκης στην Σκοπιανή Πρόεδρο να εφαρμόσει αυτό που έχει καταστήσει κουρελόχαρο. Το ίδιο συμβαίνει και με το χρηματιστήριο ενέργειας. Ψηφίστηκε επί ΣΥΡΙΖΑ, συνεχίζεται γιατί υπάρχει συνέχεια στο κράτος να τηρείται από τη Νέα Δημοκρατία όλα αυτά τα χρόνια. Ποιος πληρώνει τα σπασμένα? Εσείς και εμείς. Τη ρευματοκλοπή ποιος την πληρώνει? Κλέψαμε εμείς? Όχι, εμείς την πληρώνουμε όμως τη ρευματοκλοπή. Γιατί την πληρώνουμε εμείς, κύριε Αντωνοπούλου, τη ρευματοκλοπή? Θα μας πει κανένας γιατί οι τράπεζες πέραν από το ακαταδίωκτο έχουν αναβαλώμενο φόρο τόσα χρόνια και δεν πληρώνουν? Θα μας πούνε, για παράδειγμα, με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, μια που το κουβεντιάζουμε, αφού ήταν το μεγάλο στοίχημα για να έχουμε φθηνή ενέργεια, γιατί εξακολουθούμε να έχουμε την πιο ακριβή κιλοβατόρα στην Ευρώπη? Λοιπόν, έχουμε μαζέψει πάρα πολλά θέματα. Θα μας δώσουν, όχι, μισό λεπτό, γιατί εδώ στρώσανε όλα τα βουνά με ανεμογεννήτριες. Βάλαμε πάρα πολλά θέματα για να απαντήσει ο στρώσανε όλα τα βουνά με ανεμογεννήτριες και βλέπουμε την κιλοβατόρα με το κιάλι. Λοιπόν, θέλω να πω δύο πράγματα. Κύριε Δουδονή, αμέσως μετά, επειδή βάλαμε και θα τα πείτε αμέσως μετά, κύριε Γεωργιάδη, να απαντήσετε λίγο σε μία, αλλά λίγο συνοπτικά, γιατί πρέπει να κλείσουμε σε όλα αυτά τα θέματα που τέθηκαν από την κυρία Τζάκρη και τον κύριο Σκάλα. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Η Ελλάδα έχει ένα τεράστιο success story εδώ. Έχει αναγνωριστεί και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από το Διεθνή Τύπο. Για να καταλάβετε, όταν αναλάβαμε τη διακυβέρνηση χώρας το 2019, το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια έλεγε ότι μέχρι το 2030 ο στόχος ήταν να παράγουμε 20 ΜΒ ενέργειας από ΑΠΕ. Αυτό το στόχο, τον 20 ΜΒ, τον πιάσαμε φέτος το Μάρτιο. Λέει το 2024. Πήγαμε 6 χρόνια γρηγορότερα στο στόχο μας. Και τώρα έχουμε αναθεωρήσει το στόχο για τα 30 ΜΒ. Αυτό ακριβώς δείχνει. Γίγαβατ, όχι ΜΒ, γίγαβατ. Αυτό ακριβώς δείχνει ότι έχουμε πάει εξαιρετικά καλά. Στο ερώτημα της κυρίας Τζάκρη, εγώ να το πω ότι είναι καλό, μπορεί να μην ξέρει. Μα γιατί διώξαμε ενέργεια από το σύστημα και δεν την αποθηκεύουμε? Σήμερα η τεχνολογία της ανθρωπότητας δεν έχει φτάσει στο σημείο να μπορεί να αποθηκεύει. Πάντως το είπε και ο Πρωθυπουργός αυτό σήμερα. Σήμερα η τεχνολογία της ανθρωπότητας δεν έχει φτάσει ακόμα στο σημείο εκείνο που θα ήθελε η ανθρωπότητα. Είναι μέσα στους πράσινους στόχους. Να μπορεί να αποθηκεύει εύκολα τις ανανεώσιμες πηγές. Υπάρχει τεχνολογία του υδρογόνου. Υπάρχει τεχνολογία του υδρογόνου που και στην Ελλάδα ετοιμάζει μια μεγάλη επένδυση στην Κοζάνη για παραγωγή κυψελών υδρογόνου. Υπάρχουν και άλλες εναλλακτικές τεχνικές με το νερό που κάνουν υδραυλικοί, αντλίες υδραυλικές κτλ. Υπάρχουν διάφορα συστήματα, αλλά γενικά αυτό που πίνει η μπαταρία είναι για λίγες ώρες, δεν είναι για πολύ. Άρα, πώς βλέπουν σήμερα τα κράτη, όταν παράγεις περισσότερες ανανεώσιμες πηγές, δεν σηκώνει το σύστημά σου, το εξάγεις.
Παίρνει από εκεί ένα ποσό, το εξάγει και σου χρωστάνε ρεύμα. Πάντως αυτό που ενδιαφέρει τους πολίτες, κύριε Γεωργιάδη, είναι να μην πληρώνουν το Ποσειδόνι το ρεύμα και όλα τα. Είπε ο κ. Κάλκος έχουμε την ακριβότερη κιλοβατόρα στην Ευρώπη. Είναι ψευδές. Δεν έχουμε την ακριβότερη. Είναι ψευδές. Αλλά είναι ποιοτική, κύριε Γεωργιάδη, όπως λέγατε. Έχουμε την ποιοτική μεγαβατόρα. Είναι ψευδές. Δεν έχουμε την ακριβότερη κιλοβατόρα στο σπίτι μου. Ποιοτικά ρεύμα. Υπάρχουν μέρες που είμαστε από τους ακριβότερους. Και όλο μαζί κάνει το ποιοτικό δούλευμα. Παιδιά, εγώ δεν διέκοψα. Μέρες που είμαστε αρκετά κάτω από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Όταν στο σύστημά μας μπαίνει πολύ ανανεώσιμη πηγή ενέργεια, πέφτει η κιλοβατόρα στην Ελλάδα. Όταν έχουμε μεγαλύτερη κατανάλωση από φυσικό αέριο, ανεβαίνει η κιλοβατόρα στην Ελλάδα. Έτσι δουλεύει η ενέργεια. Τώρα, είπε ο κ. Κάλκος, το χρηματιστήριο ενέργειας. Το χρηματιστήριο ενέργειας δεν είναι ούτε νόμος ΣΥΡΙΖΑ, ούτε νόμος Νέας Δημοκρατίας. Είναι ευρωπαϊκή οδηγία. Ευρωπαϊκός κανονισμός. Μόνο η Ελλάδα έχει το 70% της ενέργειας στο χρηματιστήριο ενέργειας. Το χρηματιστήριο ενέργειας είναι ευρωπαϊκός κανονισμός. Δεν μπορεί να το καταργήσει καμία κυβέρνηση να παραμείνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν έχει αυτό το μεγάλο ποσοστό στο χρηματιστήριο ενέργειας, κύριε Γεωργιάδη. Ο κύριος Κάλκος, αν κατάλαβα καλά, είναι κατά των ανανεώσιμων πηγών. Ο κύριος Κάλκο που λέει ότι καμία άλλη χώρα δεν έχει τόσο μεγάλο ποσοστό. Μας απίτησαν. Είναι ψευδές. Το χρηματιστήριο ενέργειας είναι ευρωπαϊκός κανονισμός υποχρεωτικής εφαρμογής μάλιστα. Δεν μπορείς καν να ξεφύγεις. Πάμε λοιπόν αυτά. Γι' αυτό άλλο το ψήφισε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν ψήφισε το χρηματιστήριο ενέργεια του Άρη. Πάμε λοιπόν. Κύριε Υπουργέ, πραγματικά με την υγεία κάτι είπαμε. Τώρα εδώ τα ισοπεδώνετε όλα. Τα ισοπεδώνετε όλα. Τώρα για την υγεία μην το ξεχάσω, επειδή μου στείλει ένα μήνυμα ο κ. Καρβέλης, ο διοικητής, είπε που δεν το ήξερα. Ότι σήμερα ορκίσαμε αναισθησιολόγο στη Σπάρτη και αύριο ορκίζουμε και παθολόγο. Έχουν πάει κάποιοι ευτυχώς προσλήψεις κάνοντα. Μεγάλο το πρόβλημα με τους αναισθησιολόγους σε όλη τη χώρα. Να το κάνετε και στην Κέρκυρα και στον Άγιο Νικόλαο. Είναι σημαντικό ότι είχαμε πλήρωση 2 θέσεων στο νοσοκομείο Σπάρτης. Από τα νοσοκομεία έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό το αναφέρω, το ξέρουν και κάτι της περιοχής, ότι πράγματι το Υπουργείο δουλεύει και κάνουμε πράγματα σε αυτά. Άρα, κοντολογία για να το μαζέψω. Η εικόνα, εγώ να πω, λέει ο κ. Κάλλος και η κ. Τζάκρη, ο Γεωργιάδης απέτυχε στην ακρίβεια. Έχασε τη μάχη ως Υπουργός Ανάπτυξης. Εγώ να το δεχτώ. Παράλληλα, είπε ο κ. Μαύρος ότι η ακρίβεια είναι το νούμερο 1 θέμα που απασχολεί τους πολίτες. Και αυτό να το δεχτώ. Σωστό είναι το δεύτερο, μάλλον. Θέτω ένα απλό ερώτημα στους καλούς συναδέλφους, τον κ. Σκάλου και ιδιαίτερα, πραγματικά τον εκτιμώ. Ας υποτεθεί λοιπόν ότι ισχύουν και οι δύο παράμετροι. Δηλαδή, ο Γεωργιάδης Υπουργός Ανάπτυξης απέτυχε στην ακρίβεια και μάλιστα παταγωδός, είπε ο κ. Κάλκος. Ναι. Και ταυτόχρονα η ακρίβεια είναι το πρώτο κριτήριο των πολιτών. Ναι. Γιατί πήραμε 41%. Μα τι πάει να πει αυτό. Μα συγγνώμη, αν έχουμε αποτύχει παταγωδό, αν έχουμε αποτύχει παταγωδό στο σημαντικότερο θέμα που τους πολίτες που κατηδίζουν καλά. Μέρες πριν από τις ευρωεκλογές. Ρε παιδιά, δεν καταλαβαίνετε τι κάνετε το live. Δεν καταλαβαίνετε το live. Πάλι το 41%. Δεν καταλαβαίνετε δεν κολλάει αυτό που λέτε. Έχετε μιλήσει λιγότερο από όλους. Κύριε Σκάλκο, σας παρακαλώ πολύ. Ακούσαμε πάλι το 41%. Προσπαθώ να σας εξηγήσω ότι ισοπεδώνετε τα πάντα. Μην τα ισοπεδώνετε. Μην τα ισοπεδώνετε. Για να ακούσουμε το Πασόκ τώρα με τον κύριο Δοδονή. Στον παλιό με αυτό που φώναζε πιο πολύ. Είπα λίγο να έχουμε μια άλλη ποιότητα. Δεν φωνάζω. Σε σχέση με το Χίτα είσαι... Εγώ πάμε κύριε Δοδονή. Λοιπόν, εννοώ από φωνές.